Και γεια σας παιδιά, να μας φύγει εδώ παίξουμε Roblox. Και να παίξουμε για να δω. Ποιος θέλει να δει το όνομα μου είναι εδώ, όπως βλέπετε, πάνω. Τώρα θα πάμε να παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Έχει κάνει update το Maxim. Πάμε να το κάνει. Σήμερα βγήκε. Και πάμε να δούμε τι αμάξι είναι αυτό. Αυτό είναι? Όχι. Αυτό είναι Supra. Γιατί να πάρουμε ένα και εμείς τέτοιο. Όπως βλέπετε εδώ είμαστε. Ξεκινάμε, κοιτάξτε πόσο ωραία πάει. Και πάμε και ένα γκολάκι. Οπα. Δεν πήγε πολύ καλά. Δεν πειράζει. Πάμε εδώ. Και παιδιά, σε λίγο θα πάρουμε ένα αεροπλάνο. Όμως θέλω να κάνω κάτι κόλπα. Σε ένα δύσκολο μέρος. Ψάχνω το μέρος. Να, το βρήκαμε. Αυτό εδώ όπως βλέπετε θα πρέπει να καταφέρουμε. Πάμε λίγο γρήγορα. Πρέπει να μην πέσω. Άμα καταφέρω παιδιά και το τελειώσω ενώ μέχρι πάνω, κάντε ένα like. Και στο κανάλι μου κάντε μια εγγραφή. Να κάνω και κάποια καινούργια βιντεάκι και γράψτε μου στα σχόλια άμα είναι ενεργοποιημένο, δεν ξέρω. Δεν είδα. Να δείτε τι βίντεο θέλω να κάνω με Roblox και πείτε μου παιχνίδια που δεν είναι με υπολογιστή και τέτοια. Γιατί αυτά μπορώ. Όπα. Πέσαμε, δεν πειράζει, πάμε από την αρχή. Ξεκινήσουμε. Και αυτά. Τώρα πάμε να το τελειώσουμε. Δεν πειράζει, πάμε πάλι από την αρχή. Σε αυτό δεν νευριάζουμε καθόλου. Δεν χρειάζεται να νευριάζουμε για πράγματα που δεν ισχύουν και είναι ηλεκτρονικά. Τώρα παιδιά πάμε εδώ. Εγώ παιδιά θα κάνω την Κυριακή ένα βίντεο, να ξέρετε. Θα κάνω πάλι την Κυριακή νομίζω. Καλύτερα να πάμε κανένα άλλο. Μην κάνετε εγγραφή καλύτερα εκεί, θα κάνω και σε ένα άλλο εγγραφή. Μην κάνετε σε αυτό εγγραφή. Κάνετε σε αυτό άμα το καταφέρετε και πέρασουμε μέχρι πάνω. Πάμε λίγο πίσω. Να κάνουμε και εδώ, άμα καταφέρω και το κάνω, να κάνουμε και εκεί εγγραφή. Το άλλο δεν μετράει, δεν πειράζει, όπως σας είπα. Δικό μου λάθος είναι. Άμα καταφέρω θα κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Και... Όπα! Πετάξουμε. Πάμε να βγούμε καλύτερα. Παιδιά, βλέπω θα πεθάνουμε. Ωχ, βγήκαμε έξω στο γεννό. Αυτό σημαίνει. Πειράζει. Και παιδιά ήρθε να πάρουμε τώρα ένα master track. Ή παιδιά να σου πω καλύτερα να πάρουμε κανένα αεροπλάνο. Όπως το βλέπω τώρα εδώ. Κοιτάξτε το, έχω παιδιά ένα τεράστιο αεροπλανάκι. Για μένα.
Και δεν υπάρχει πιο μεγάλο αεροπλάνο από αυτή στο παιχνίδι. Κοιτάξτε εδώ ρόδες. Πιο μεγάλες από μένα είναι οι ρόδες. Μη τη σημασία επειδή είναι bacon. Εντάξει. Αλλάξτε το σκηνή. Αλλά και bacon καλό είναι για τώρα, όμως θέλω να το αλλάξω. Αυτό γιατί πάει έτσι? Είναι να γνέσει ένα χρόνο. Πάμε με χαμηλή ταχύτητα. Τώρα πάμε να βάζουμε λίγο. Να καταφέρουμε να πάμε εκεί πάνω. Σταματήσουμε. Πάμε στο κενό, πρέπει να γαζώσουμε, να πάμε λίγο πλάγια. Λίγο και το προσγειώσουμε πρώτο, ας το προσγειώσουμε. Καλά προσγειώθηκε. Εντάξει. Λογικό. Θα το γυρίσουμε. Δεν πειράζει. Τώρα παιδιά θα πάρουμε μια Lamborghini. Νομίζω να πάρουμε κάτι το τάγκ που έκανα παλιά. Νομίζω να πάρουμε αυτό το Master. Είναι πολύ ωραίο. Να δούμε θα καταφέρω να περάσω αυτά που τα μεγάλα. Τώρα ας κάνουμε τώρα καμία πράγματα. Εντάξει, αυτός ο φίλος εκεί θα τον πατήσουμε. Τον πατήσαμε. Όπα. Εκεί τι κάνει? Και τι γίνεται? Πολύ στραγγεί μου πάγος αυτός νομίζω. Τι είναι αυτό? Τι κάνει αυτό? Μη μου πεις ότι θα διάλυτε αυτό και κινείται αυτό. Πάμε θα σπάσει το Master Track. Παιδιά, αυτό είναι. Να βρούμε κάτι άλλο. Νομίζω παιδιά θέλετε να βάλουμε αυτό το χαζό πράγμα. Τι είναι αυτό ρε? Μια τουαλέτα που έχει κεφάλι. Τι είναι αυτό? Αυτό πάει λίγο ωραίο. Θα το βάλουμε το λιώσει. Θα το λιώσει αυτό. Της μουρλής. Πάμε κάτω. Down. Άντε πάει. Τον πήραμε παραμάζω με τον άλλον. Τα λιώνει. Και παιδιά ήρθε η ώρα να βάλουμε ένα μηχανάκι. Να σου πω να βάλουμε ένα αεροπλάνο. Χωράει αυτό. Εντάξει. Χωράει νομίζω. Άβολα. Θα χωρέσει. Δεν το βλέπω να χωράει. Λίγο δύσκολο το... Δεν γίνεται παιδιά σου. Δεν γίνεται. Μήπως να το βάλουμε... Όχι. Να βάλουμε αυτό το κάρτα. Θα το λιώσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να το λιώσει. Εντάξει. Θα το αφήσουμε και να πάει. Δεν μας νοιάζει. Πάμε down. Άντε πολύ λίγο και να έχει αφήσει. Θα το λιώσει. Να πας. Ναι, το κάρτα δεν υπάρχει. Υπάρχει εκείνο. Πάνω. Ναι. Λίγο έλειωσε. Δεν πειράζει. Μια χαρά. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε αυτό εδώ. Το μηχανάκι. Ποιος θέλει να γράψει το όνομα του στο σχόλιο, εγώ θα τον κάνω φίλο. Και το αφήνουμε. Ναι. Το έχει καταλιώσει. Παπ. Έχει πλάκα όμως. Θα βάλω αυτό. Καλά, αυτό σίγουρα θα το πατήσει κάτω. Δεν υπάρχει πότε να πατήσει.
Άντε πάει. Το πάψει στο πάτωμα. Πάμε πάνω από. Ας πούμε ότι το πάει. Γιατί να μην το στρίψουμε. Το πάρουμε. Πάρουμε εδώ έτσι. Και με το παππούλο. Εκεί είναι. Πάει λίγο γρήγορα αυτό. Θα βάλουμε τέρμα πάνω. Δεν πάει. Δεν θα πρέπει. Μετά δεν μας... Και παιδιά, πάμε να παίξουμε ένα άλλο παιχνίδι, για να το πάρει το... Τώρα παιδιά, ο Νικόλα παίζει με έναν αυτός. Νικόλα είναι... Παίζει με έναν. Και παιδιά, είναι η στιγμή να παίξουμε. Νομίζω... Τι είναι αυτό. Ποιος θέλει να παίξουμε... Μετρό. Εγώ λέω να παίξουμε Brookhaven. Ας παίξουμε ένα Brookhaven. Κάνει και βίντεο update που έχει κάνει. Να ξέρετε. Το Brookhaven. Όπως βλέπετε. Θα κάνω παιδιά μια μέρα. Όπα, τι έχω γίνει έτσι. Θα κάνει μια μέρα τέτοιο πράγμα, συγγνώμη παιδιά. Δεν ξέρω. Είχα ένα φίλο μου και με έκανε έτσι μια μέρα, γι' αυτό. Καλά είναι το μαλλί μου, εντάξει, καλό είναι. Και τώρα πάμε να σας δείξω και ένα σχέδιο, πως άμα δεν το έχετε δει, παίρνει στο ένα Max, ένα αυτοκάρτ όπως βλέπετε, στο Brookhaven, άμα θέλετε να πάει πολύ γρήγορα, πάντα πείτε πάντα αυτό που κάνω, θα σταματήσετε, μετά πατήσετε τα 55 χιλιόμετρα και μετά τρέξτε λίγο και μετά αφήστε το και μετά πάρτε ένα αμάξι. Κοιτάξτε πως θα πάει τώρα. Κοιτάξτε πως θα πάει. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε πως πάει. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα πάει. Ναι, αυτό είναι άχρηστο, δεν πειράζει. Η Lamborghini τώρα πια παιδιά είναι free. Ξέρετε, μπλε, αυτή. Κοιτάξτε πως θα πάει τώρα. Βλέπετε δεν έχω πουθενά γρήγορη μηχανή, δεν έχω. Γιατί είναι, επειδή δεν έχω γαμπάξει το βρήκα αυτό το πράγμα, σου πρώτο κάνει. Και άμα το πετύχετε να κάνετε like. Όπως είπαμε. Κοιτάξτε πως πάει. Οπα. Έχω κάνει μια φορά με το φίλο μου αγώνα και τον είχα περάσει. Και είχε ρόμπαξ και βάλει, τον είχα περάσει με αυτό. Δεν ξέρω πώς το έχω καταφέρει. Και τώρα πάμε εδώ. Και πήγα να ξέρετε, καλά σίγουρα όλοι θα το ξέρετε, στο Brookhaven, ότι στη φυλακή μπορεί να βγεις εύκολα. Κοιτάξτε. Ας ρίξετε τα κλείνεις, ξανανοίγεις, κλείνεις. Είναι πολύ εύκολο, ναι, όπως βλέπετε. Ας κλειστούμε τώρα να δείτε που αφού και με άλλο τρόπο. Έχει μυστικό vent. Βλέπετε αυτό εκεί πάνω. Κοιτάξτε εδώ μέσα. Και μπορεί να έχει και άλλα μυστικά πράγματα. Όχι. Να, εδώ. Πίσω κάπου εδώ. Να, το βλέπετε αυτό. Έχει μυστικό πράγμα. Κοιτάξτε τι θα βρείτε εδώ. Τη φωτογραφία και ένα
και μία λάμπα. Πώς βλέπετε, τα βλέπετε αυτά. Έχει μυστικό μέσα. Και τώρα πάμε να δούμε και φύγαμε. Ποιος είναι αυτοκίνητο. Αυτή εδώ δεν ξέρω τι κάνω. Όπα ρε τάγκ. Φαίνεται να γίνω πήγε στρατιώτης. Δεν είμαι στρατιώτες. Και τώρα δεν θα είμαστε, θα γίνουμε λίγο σοβαροί. Λίγο σοβαροί. Και να πω να έχω κάνει κινητό. Πάρουμε τέτοιο, τέτοιο. Καλά είναι. Και μια κάρτα να έχουμε να πληρώσουμε. Και τώρα παιδιά κοιτάξτε, πάμε να πάρουμε ένα τάγκ. Θέλει Robux. Τι κάνετε. Τι κάνει ρε αυτός. Πάει καλά ρε. Τον πατήσουμε, κοιτάξτε. Οπα ρε, τον πατήσαμε. Τι αμαξάρα έχει αυτός ρε. Εντάξει. Να του ρίξω μια σφαίρα. Και αυτό το κορίτσι να το ρίξω καλά. Το κορίτσι δεν ρίχνω εγώ στα κορίτσια. Σφαίρες. Δεν πήγε καλά αυτό. Και παιδιά τώρα ας πάμε στο Metro Transport. Ένα ελληνικό παιχνίδι. Παίρνετε σε υπολογιστές, σε tablet, σε PlayStation νομίζω και σε κινητό. Νομίζω σε αυτά έχω παίξει και το έχω καταφέρει. Είναι ελληνικό μετρό που βλέπετε. Βλέπετε και το μετρό Νέα Ιωάννινα λέει. Και λέει άθεση μετρό μου. Αυτός είναι ο Γιάννης. Κάτι μου θυμίζει ένας φίλος μου ήταν. Μάξ, όχι αυτός δεν μου θυμίζει τίποτα. Η Ειρήνη. Βλέπετε έχουμε πολλούς Ελλήνες εδώ. Είναι πολλοί Έλληνες, αυτός δεν έχει. Ισραήλ σήμερα. Εντάξει, τη δεύτερη γενιά δεν μπορεί να την πάρουν. Θέλει 70 πόντ και θέλει. Κάπως ακόμα. Ναι, ακούω το μετρό. Μακάρι παιδιά να το κάνουν το μετρό, να το κάνουν μόνο τα 200. Είναι πολύ ωραίο. Δεν το κάνουμε. Τώρα επιστολή του Greek Juice, νομίζω έτσι λέγεται, το κανάλι του, να το κάνει μέχρι τα 200 points, γιατί δεν είναι και πολύ πολιτικό. Όχι, να προλάβουμε. Οπα, δεν πειράζει παιδιά. Βλέπετε λέει σύνταγμα. Αυτό είναι το όνομα μου όπως βλέπετε. Όποιος θέλει μπορεί να το δει τώρα. Όσο περιμένω το φανάρι. Οπα, ένα. Όπως βλέπετε δείχνει μέχρι. Γιατί λέω στο φανάρι δείτε το όνομά μου. Ναι, και πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι έχει κόκκινο φανάρι, ξέχασα, δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε. Το βίντεο το ανέβασα, θα το ανεβάσω σήμερα, θα το ανεβάσω. Είναι Παρασκευή σήμερα, όπως βλέπετε. Όλοι έχουμε σχολεία. Κυριακή ή Σαββατοκύριακο, νομίζω κάπου εκεί θα κάνω. Σαββατοκύριακη εκεί θα κάνω. Ξέρετε. Έχουμε ξεκινήσει. Έχουμε το μηχανοστάσιο. Παλιά τα χρόνια σε έβγαζε εκεί σου στο μηχανοστάσιο κάπου να σας δείξω το μας που σας έβγαζε. Σας απολύω. Δεν θα σας δείξω. Θα πάμε με 80. Και ακριβώς εδώ που βλέπετε αυτό εδώ το κενό, αυτή εδώ,
Εκεί μας έβαζε, όμως τώρα δεν μας έβαζε, ξέρετε. Το έχω ανανεώσει. Πάμε με 80. Σκέφτομαι μια μέρα κάνω... Όπα, πρέπει να σταματήσουμε, Λίγους έχουμε σταματήσει. Περιμένουμε. Ξεκινάμε. Δεν ξέρω, έχω καταλάβει εκεί. Α, είναι τείχος. Κοιτάξτε πόσο ωραία γράφικα έχει το μεταξύ. Σαν να είμαστε κανονικό, όμως δεν είναι. Η δεύτερη γενιά. Μπροστά μου. Δύο δεύτερες γενιές. Με κάνει το χέρι. Αλλά αυτό με το οποίο ανοίξω το κανάλι. Είχα αυτή τη γενιά όμως και το σβήσω το account μου και εμπλοκάρει το account μου και το σβήσω. Έπειτα δύο γενιές. Και όσο γουστάρει, μήπως θέλετε τώρα να πούμε στη δεύτερη γενιά. Να μπούμε στη δεύτερη καλύτερα γενιά τώρα. Μιας και είναι τώρα ευκαιρία γιατί ωραία που τα ακούτε. Να μπούμε καλύτερα στο τέτοιο. Στη δεύτερη γενιά να φύγουμε έτσι κι αλλιώς. Αλλά αυτός υπάρχει ακόμα. Εντάξει, εγώ είναι. Βλέπετε, είναι ανοιχτά. Ωραία γραφικά γιατί δεν έχει παιδιά. Κοιτάξτε εδώ γραφικά, είναι σαν να είσαι μέσα. Είναι σαν πολιά. Αυτός τώρα έρχεται εκεί. Παιδιά, γρήγορα, φεύγει. Οπα. Μόλις τώρα φεύγουμε. Βλέπετε μιλάω και ελληνικά. Ευχαριστούμε αυτούς που το έχει φτιάξει αυτό το παιχνίδι. Έχει πολύ καλά γραφικά. Νομίζω υπάρχουν και νομίζω και μια στάση. Από εδώ και συνήθως δεν έχει φτιάξει και καμία. Νομίζω σε δύο κάπου 3 μήνες θα φτιάξει καμία στάση καινούργια. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι έχει ανεβάσει αυτός που το έχει φτιάξει. Εδώ στο YouTube ότι φτιαχτεί μια καινούργια και στάση και έρχεται νομίζω. Όμως δεν ξέρω σε 3 μήνες πλέον. Τι έγινε παιδιά. Μπάζαρε λίγο, δεν πέρα. Παρακαλείστε να προσέχετε τα προσωπικά σας αντικείμενα. Ευχαριστώ. Change for line 1. Πειραιάς και Φυσιά. Dear passengers, please mind your personal belongings. Thank you. Και εκεί θα τελειώσει το βίντεο. Τι κορνάρε. Νομίζω ήρθε κάτι. Α, ήρθε το τρένο. Παιδιά. Ήρθε το τρένο. Πάει και Φυσιά. Και πού πάει. Προς τη Κηφισιά είναι Αττική. Περιμένετε λίγο παιδιά να δούμε που πάει μετά από την Αττική. Μετά από την Αττική που πάει. Πάμε Άγιο Νικόλα. Εδώ το δούμε. Να, αυτό είναι. Έρχεται το
βλέπετε όπως το βλέπετε. Γεια. Βλέπετε να το. Να ανημονίστα κάπου εκεί, νομίζω και φυσικά κατεβούμε. Στους Νικόλας φτάσαμε, όπως το όνομά μου είναι. Όπα, εγώ από το να ανοίξω την πόρτα σου. Το περίμενα. Να κάτσουμε. Θα κατεβούμε στη δεύτερη στάση, όχι σε αυτή τη στιγμή. Θα κατεβούμε. Θα κατεβούμε στο διαιτητή, συγγνώμη που σας είπα σύνταγμα. Δεν περίμενα να έρθει αυτό. Και τώρα περιμένουμε να φύγουμε. Φεύγουμε. Φως. Όμως δεν μιλάει το μυθό, τι είναι. Κοιτάξτε, είμαστε έξω στην Αθήνα. Το καλά. Έχει ωραία γραφικά μου κοιτάξτε να μιλάει. Επόμενος σταθμός, κάτω Πατήσια. Next station, κάτω Πατήσια. Φτάσαμε κάτω Πατήσια. Δεν προλάβω να σταματήσει. Δεν προλάβω να σταματήσει. Και παιδιά, νομίζω αυτό είναι το βίντεο σήμερα. Γεια σας.